Πολιτισμός, τέχνη, θρησκεία, γεωργία. Αν γυρίσουμε πίσω στο ξεκίνημα όλων αυτών, θα βρούμε κάτι απρόσμενο να τα συνοδεύει. Κάτι που εμφανίζεται σχεδόν παράλληλα με την καλλιέργεια της γης, με τις πρώτες γιορτές και με τις πρώτες λέξεις που γράφηκαν ποτέ. Ένα στοιχείο που ενώνει ανθρώπους σε τελετές, σε τραπέζια, σε πολέμους και συμφιλιώσεις. Σήμερα θα ανακαλύψουμε τα 3 αρχαιότερα ποτά στην ιστορία της ανθρωπότητας. Από τα βάθη της Μεσοποταμίας, στα κελάρια της αρχαίας Ελλάδας, μέχρι τις θαμμένες τάμνες στην αρχαία Κίνα. Κάποια από αυτά φτιάχνονται μέχρι σήμερα με τρόπους που δεν θα φανταζόσουν. Άλλα κρύβουν παράξενες παραδόσεις, μυστικά της ζύμωσης ή ακόμα και θεότητες που τα προστάτευαν. Αλλά μην βιαστείς να μαντέψεις ποια είναι. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί ίσως δεν είναι αυτό που φαντάζεσαι. Η ιστορία της ξεκινάει από τη Μεσοποταμία, περίπου 5.000 χρόνια π.Χ. Οι Σουμέροι έφτιαχναν μπύρα με βάση τα δημητριακά και την αποκαλούσαν καρδιά της ζωής. Οι γυναίκες ήταν κυρίως υπεύθυνες για την παραγωγή της και πολλές φορές λειτουργούσαν ως ιέρειες της θεότητας Νιγκάση, της θεάς της μπύρας. Η θεά Νιγκάση είχε προς τιμή της έναν ύμνο. Αυτός ο ύμνος είναι η συνταγή της μπύρας. Θεωρείται η πρώτη γραπτή συνταγή της ανθρωπότητας. Αργότερα, στην αρχαία Αίγυπτο, η μπύρα δεν ήταν μόνο ποτό, ήταν θρησκευτική προσφορά, μισθός εργατών και καθημερινό μέσο διατροφής. Στην αρχαία Αίγυπτο η μπύρα συνδέονταν με τη θεά Χάθορ. Ένα από τα πιο παράξενα περιστατικά είναι ο μύθος της Σέκμετ. Όταν η θέα τρελάθηκε από οργή και ήθελε να καταστρέψει την ανθρωπότητα, ο Ρα την ξεγέλασε με κόκκινη μπύρα. Μέθησε και αποκοιμήθηκε και έτσι σώθηκε ο κόσμος. Το πόσο πολύτιμη ήταν η μπύρα στην αρχαία Αίγυπτο μαρτυρούν οι τάφοι των Φαραώ και των σημαντικών της τότε εποχής. Έχουν βρεθεί σφραγισμένα εγγυία με μπύρα στους τάφους ώστε να τα πάρουν μαζί τους στην επόμενη του ζωή. Στον Μεσαίωνα, τα μοναστήρια έπαιξαν σημαντικό ρόλο στην τελειοποίηση της μπύρας, εισάγοντας το λυκίσκο. Ο λυκίσκος όχι μόνο πρόσφερε πικράδα και άρωμα, αλλά λειτουργούσε και ως φυσικό συντηρητικό. Από εκεί μέχρι και τη σημερινή βιομηχανία, η μπύρα παραμένει το πιο διαδεδομένο αλκοολούχο ποτό στον πλανήτη. Ένα ακόμη άγνωστο γεγονός για την μπύρα: οι Ίνκας έφτιαχναν δική τους μπύρα από καλαμπόκι, τη λεγόμενη τσίτσα, την οποία μασούσαν για να ξεκινήσει η ζύμωση με τα ένζημα του σάλιου. Μια διαδικασία που μπορεί να φαίνεται ακραία σήμερα, αλλά τότε ήταν μέρος ιερών τελετουργιών. Το κρασί γεννήθηκε στη σημερινή Γεωργία, περίπου το 6.000 π.Χ. Εκεί βρίσκουν τα αρχαιότερα ίχνη οργανικού ίνου σε πύληνα αγγεία. Οι Γεωργιανοί μέχρι σήμερα διατηρούν την παράδοση της ζύμωσης μέσα σε μεγάλους πύληνους αμφορείς, τους ντουέβρι, που θάβονται στο έδαφος. Η ταφή του στη γη διατηρεί σταθερή θερμοκρασία και προάγει μια ιδιαίτερη φυσική ζύμωση. Αυτά τα γκουέβρι παραμένουν θαμμένα για μήνες ή και χρόνια και ξεθάβονται σε ιδιαίτερες περιστάσεις, όπως γάμοι, γεννήσεις ή εορτές της κοινότητας, μετατρέποντας το κρασί σε μέσο εορτασμού, σύνδεσης και μετάδοσης πολιτισμού. Αυτή η μέθοδος έχει αναγνωριστεί από την UNESCO ως άθλη πολιτιστική κληρονομιά. Στην αρχαία Ελλάδα το κρασί είχε βαθύτατη σημασία. Ήταν μέρος των συμποσίων, τελετουργικών και θεατρικών γιορτών προς τιμή του Διόνυσου. Οι Έλληνες πίστευαν ότι το κρασί έφερνε θυμία αλλά και αλήθεια. Εξού και το «εν» είναι ο αλήθεια. Στο αρχαίο θέατρο, οι ηθοποιοί έπιναν κρασί πριν τις παραστάσεις, πιστεύοντας ότι αυτό τους έδινε θεϊκή έμπνευση. Η φράση «έβαλε νερό στο κρασί του» προέρχεται από το έθιμο των συμποσίων, όπου αραίωναν το κρασί με νερό για να διαρκεί περισσότερο η συζήτηση και να μην μεθούν οι συμμετέχοντες γρήγορα. Η έκφραση έμεινε για να δηλώσει συμβασμό ή μετριοπάθεια, μια μορφή πνευματικού εξευγενισμού. Το πιο ακριβό κρασί σήμερα θα το βρει στη Γαλλία.
με ετικέτες όπως Νορμανί Κόντι να φτάνουν δεκάδες χιλιάδες ευρώ ένα μπουκάλι. Ωστόσο, η ουσία του κρασιού παραμένει η ίδια. Είναι το αποτέλεσμα υπομονής, φύσης και τέχνης. Πριν το κρασί και πριν την μπύρα, στην Κίνα το 9000 π.Χ. δημιουργήθηκε ένα ποτό από ρύζι, μέλι και φρούτα, το ζου. Βρέθηκαν οι υπολείμματά του μέσα σε αγκία στον αρχαιολογικό χώρο Ζιανχού και οι αναλύσεις αποκάλυψαν την παλαιότερη γνωστή μορφή αλκοολούχου ποτού. Το ζου είναι παχύρευστο, γλυκό και πιθανώς χρησιμοποιούνταν σε τελετές και ταφές ως προσφορά στους προγόνους. Το ζου εξελίχθηκε σε διάφορες μορφές, πιο γνωστό σήμερα είναι το μπάιτζου, το οποίο παραμένει το αλκοόλ με τη μεγαλύτερη κατανάλωση στον κόσμο. Αν και άγνωστο στη Δύση, στην Κίνα θεωρείται εθνικό ποτό και πίνεται σε τελετές, εορτές, ακόμα και σε επίσημες συμφωνίες. Ένα κοινό έθιμο είναι η ανταλλαγή μπάιτζου ανάμεσα στις αντιπροσωπείες πριν από σημαντικές αποφάσεις. Η παραγωγή μπάιτζου χρησιμοποιεί μυστικές συνταγές και παραδοσιακές μεθόδους που κρατιούνται αυστηρά μυστικές για αιώνες. Παράξενο έθιμο. Σε κάποιες παραδόσεις, οι Κινέζοι πιστεύουν ότι το πνεύμα του ποτού μπορεί να προστατέψει από κακά πνεύματα. Σε κάποιους γάμους, οι νεόπατροι πίνουν τζιου από το ίδιο δοχείο για να ενώσουν τις ζωές τους πνευματικά και σωματικά. Από τη στιγμή που μάθαμε να καλλιεργούμε, μάθαμε και να ζυμώνουμε. Και μαζί με το φαγητό, ήρθε το ποτό. Τα ποτά δεν είναι απλώς μέθη. Ήταν επικοινωνία, έκφραση, κοινωνικότητα, πολιτισμός. Και όσο εξελιζόμαστε, δεν αλλάζει η ανάγκη να σηκώνουμε ένα ποτήρι με νόημα. Αν σου άρεσε αυτό το ταξίδι στην ιστορία του αλκοόλ, κάνε like και subscribe και γράψε μας στα σχόλια εάν έχεις δοκιμάσει ποτέ το κινέζικο τζιου ή κάποιο άλλο ιδιαίτερο ποτό και πες μας ποιο είναι το αγαπημένο σου ποτό. Μπορεί ένα ποτό να έχει ιστορία? Μπορεί. Και τώρα την ξέρεις. Στη μυγιά μας.